Με τα Windows Vista είναι εύκολο πολλά άτομα να χρησιμοποιούν από κοινού έναν μόνο υπολογιστή. Κάθε άτομο μπορεί να έχει έναν ξεχωριστό λογαριασμό χρήστη με προσαρμοσμένες ρυθμίσεις και προτιμήσεις. Για παράδειγμα, κάθε άτομο μπορεί να επιλέξει ένα μοναδικό φόντο επιφάνειας εργασίας και θέμα χρωμάτων. Ο τύπος του λογαριασμού χρήστη που διαθέτετε καθορίζει τα δικαιώματα που έχετε στον υπολογιστή. Υπάρχουν δύο κύριοι τύποι λογαριασμών. Ένας λογαριασμός διαχειριστή δημιουργείται κατά την εγκατάσταση των Windows. Σας παρέχει πλήρη πρόσβαση στον υπολογιστή. Εδώ παρατηρήστε ότι ο διαχειριστής μπορεί να αποκτήσει πρόσβαση τόσο στα δικά του αρχεία, όσο και σε λογαριασμούς άλλων χρηστών. Ένας τυπικός λογαριασμός χρήστη σας επιτρέπει να εκτελείτε κοινές εργασίες και να εργάζεστε με τα δικά σας αρχεία. Αλλά δεν μπορείτε να βλέπετε αρχεία άλλων χρηστών ή να αλλάξετε τις ρυθμίσεις τους. Τώρα ας συνδεθούμε σε ένα λογαριασμό. Όταν εκκινείτε τα Windows, εμφανίζεται η οθόνη υποδοχής, στην οποία εμφανίζονται όλοι οι λογαριασμοί που υπάρχουν στον υπολογιστή. Ο κωδικός πρόσβασής σας είναι το κλειδί για το λογαριασμό σας. Αφού συνδεθείτε, το μενού «Έναρξη» εμφανίζει το όνομα και την εικόνα του λογαριασμού σας. Για να διαχειριστείτε τις ρυθμίσεις του λογαριασμού σας, μεταβείτε στον πίνακα ελέγχου, κάντε κλικ στην επιλογή «Λογαριασμοί χρηστών και οικογενειακή ασφάλεια» και στη συνέχεια επιλέξτε «Λογαριασμοί χρηστών». Εδώ βλέπετε ότι αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούμε ένα τυπικό λογαριασμό. Και εδώ μπορείτε να αλλάξετε τις ρυθμίσεις λογαριασμού, όπως τον κωδικό πρόσβασης ή την εικόνα σας. Ας αλλάξουμε την εικόνα. Παρατηρήστε ότι αυτές οι εργασίες έχουν σημανθεί με μία ασπίδα. Αυτό σημαίνει ότι απαιτούν δικαιώματα διαχειριστή. Για παράδειγμα, όταν κάνουμε κλικ στην επιλογή «Διαχείριση ενός άλλου λογαριασμού», μας ζητείτε να παρέχουμε τον κωδικό πρόσβασης για ένα λογαριασμό διαχειριστή. Ας το κάνουμε τώρα. Από εδώ μπορούμε να αλλάξουμε τις ρυθμίσεις λογαριασμού οποιοδήποτε χρήστη ή να προσθέσουμε νέους λογαριασμούς στον υπολογιστή. Ας δημιουργήσουμε τώρα ένα νέο λογαριασμό. Πληκτρολογήστε ένα όνομα για το λογαριασμό και στη συνέχεια επιλέξτε τον τύπο του λογαριασμού. Οι περισσότεροι θα πρέπει να χρησιμοποιούν έναν τυπικό λογαριασμό. Αφού δημιουργήσετε το λογαριασμό, μην ξεχάσετε να ορίσετε ένα κωδικό πρόσβασης. Η χρήση κωδικού πρόσβασης εμποδίζει τρίτους να αποκτήσουν πρόσβαση στα αρχεία του χρήστη. Όταν ένα άλλο άτομο θελήσει να χρησιμοποιήσει τον υπολογιστή, θα πρέπει να μεταβείτε σε ένα διαφορετικό λογαριασμό. Για να μεταβείτε σε έναν άλλο λογαριασμό, κάντε κλικ εδώ ή στο μενού «Έναρξη» και στη συνέχεια επιλέξτε «Αλλαγή χρήστη». Εάν αυτή η επιλογή δεν εμφανίζεται, κάντε κλικ εναλλακτικά στην επιλογή «Αποσύνδεση». Πίσω στην οθόνη υποδοχής μπορείτε να επιλέξετε ένα διαφορετικό λογαριασμό. Εδώ μπορείτε να δείτε το λογαριασμό που μόλις δημιουργήσαμε. Τώρα γνωρίζετε τις βασικές πληροφορίες για εργασία με λογαριασμούς χρηστών.